Κάνε μια απλή χειρονομία, μια αλτρουιστική πράξη. Δώσε λίγο από το αίμα σου και χάρισε ζωή στον πάσχοντα συνάνθρωπό σου. Γίνε σήμερα σταθερός αιμοδότης. Κοινωνική προσφορά ΡΙΚ. Γνωρίζεις ότι οι δημοσιεύσεις θέσεων απαγορεύεται να απευθύνονται μόνο στο ένα φύλο? Μάθε τα δικαιώματά σου. Τηλεφώνησε στην Επιτροπή Ισότητας των Φύλων στην Απασχόληση στο τηλέφωνο 2240 08 95. Σας παρουσιάζουμε την τελευταία εφεύρεση για την υγεία και την ομορφιά. Τα παπούτσια Step Gym, επιστημονικά σχεδιασμένα να βελτιώσουν την υγεία σας και να σας βοηθήσουν να αποκτήσετε το ιδανικό σώμα. Το μόνο που πρέπει να κάνετε με τα Step Gym είναι να περπατάτε και έτσι τονώνετε ολόκληρο το σώμα σας, σφίγγετε τα πόδια σας, ανασηκώνετε τους γλουτούς, καίτε θερμίδες και χάνετε βάρος. Η ειδική εργονομικά σχεδιασμένη σόλα μειώνει τους κραδασμούς, διορθώνει τη στάση σας κρατώντας τη σπονδυλική στήλη στη σωστή στάση και ανακουφίζει από τους πόνους στη μέση και τα γόνατα. Διατίθενται για γυναίκες μεγέθη 37, 38, 39, 40 και για άνδρες 41, 42, 43, 44. Τηλεφωνήστε στο 2287 80 25 για να έρθουν σπίτι σας εύκολα και απλά τα Step Gym με 69 ευρώ. Με δικαίωμα επιστροφής εντός 15 ημερών. Είναι μία προσφορά του Shop TV. Τώρα και με κατάστημα στη Λεωφόρο Αθαλάσσας 111 στη Λευκοσία. Στις μέρες μας, οι γρήγοροι ρυθμοί της ζωής και η έλλειψη χρόνου λόγω διάφορων υποχρεώσεων σε αρκετές περιπτώσεις δεν αφήνουν σε εργαζόμενα ζευγάρια περιθώρια για μαγείρεμα. Σε τέτοιες περιπτώσεις, τα ταχυφαγεία αποτελούν μια εύκολη λύση στο πρόβλημα αυτό. Όμως, εξαιτίας αυτής της λύσης, έχει δοθεί εντύπωση ότι όλος ο κόσμος έχει απομακρυνθεί εντελώς από τα πρότυπα της μεσογειακής διατροφής, αλλά κυρίως τα παιδιά, τα οποία έχουν μάθει να τρέφονται διαφορετικά. Παρ' όλα αυτά, πιθανώς αυτή η εντύπωση να μην είναι απόλυτα ορθή. Εμείς θέλοντας να ακούσουμε από το ίδιο το στόμα των παιδιών αν τους αρέσουν τα όσπρια, τα οποία είναι ένα από τα βασικότερα χαρακτηριστικά της διατροφικής πυραμίδας, αλλά και της μεσογειακής διατροφής, επισκεφτήκαμε μία παιδική λέσχη. Εμένα μου αρέσουν τα όσπρια, όλα τα όσπρια εκτός από τα φασολάκια, δηλαδή τα άλλα όσπρια που μου αρέσουν γιατί είναι ωραία και θρεπτικά και υγιεινά. Μου αρέσουν όλα τα όσπρια εκτός από τα φασόλια, γιατί είναι πολύ θρεπτικά και έχουν πολλές βιταμίνες. Εμένα μου αρέσουν σχεδόν όλα τα όσπρια εκτός από το φασολάκι. Το αγαπημένο μου είναι το λουβίν. Είναι πολύ θρεπτικά και πρέπει να τα τρώμε. Εσένα σου αρέσουν τα όσπρια? Ναι, αλλά το μόνο όσπριο που μου αρέσει είναι τα φασόλια. Μου αρέσουν επειδή δυναμωτικά έχουν θρεπτικά και είναι ωραία. Το όσπριο που μου αρέσει παραπάνω είναι οι φακές, επειδή είναι δυναμωτικές και έχουν σίδηρο. Το φασολάκι όμως δεν μου πολύ αρέσει. Μου αρέσει πιο πολύ τα φασόλια γιατί είναι θρεπτικά και ωραία. Εμένα μου αρέσει όλα τα όσπρια, δεν έχει κάποιο που να μην μου αρέσει, αλλά παραπάνω μου αρέσει το λουβί. Εμένα μου αρέσουν όλα τα όσπρια, περισσότερο τα φασόλια, επειδή είναι ωραία και θρεπτικά. Εσένα αγάπη μου, σου αρέσουν τα όσπρια? Ναι, όμως παραπάνω μου αρέσουν τα φασόλια και λίγο οι φαγές. Αν σου έλεγαν να διαλέξεις ανάμεσα σε έναν πιάτο φασόλια και ένα χάμπουργκερ, τι θα προτιμούσες? Φασόλια. Εσύ αγάπη μου, τρως όσπρια, σου αρέσουν? Ναι, παραπάνω μου αρέσουν τα λουβιά. Υπάρχει κάτι που να μη σου? Ναι, τα φασόλια. Μου αρέσουν μόνο οι φακές, γιατί έχουν βιταμίνες. Τα άλλα, τα φασόλια και τα λουβιά που πάλι έχουν βιταμίνες? Δεν μου αρέσουν. Εμένα μου αρέσουν όλα τα όσπρια. Αυτά που δεν μου πολύ αρέσουν είναι το φασολάκι και τα φασόλια. Τα αγαπημένα μου όσπρια είναι οι φακές και τα λουβιά. Πόσες φορές την εβδομάδα στο σπίτι σου τρως τα όσπρια? 3. 2 με 3 φορές την εβδομάδα.
2 με 3 φορές την εβδομάδα στο σπίτι και 2 με 3 φορές την εβδομάδα στη λέσχη. Μια φορά με 2 την εβδομάδα. Πόσο συχνά τρως όσπρια? 2 με 3 φορές την εβδομάδα στο σπίτι και 2 με 3 φορές την εβδομάδα στη λέσχη. Θεωρείς ότι όλα τα παιδάκια τρώνε όσπρια, ότι αρέσουν σε όλους? Δεν ξέρω, δεν τους ρωτήσω, αλλά νομίζω πως οι παραπάνω τρώνε τα όσπρια. Όταν σου τα σερβίρουν στο πιάτο έτσι σκέτσα απλά βραστά, μπορείς να τα φας ή θέλεις κάτι άλλο για να σου φανούν πιο νόστιμα? Θα προτιμούσα να είχε η σαλάτα, η τόνο. Με τόνο, με ντομάτα, με αγκουράκι. Τα φασόλια εγώ τα συνοδεύω μαζί με αγκουράκι, με ψωμί, με λάδι και με λεμόνι. Τα ίδια τα παιδιά φαίνεται να διαψεύδουν τις εντυπώσεις που τα θέλουν να αρνούνται εντελώς να δοκιμάσουν τα όσπρια παρά τις προσωπικές τους προτιμήσεις σε ορισμένα. Μάλιστα, όπως μας ανέφεραν, κάποια από αυτά είναι σημαντικό μέρος του εβδομαδιαίου τους διαιτολογίου. Παρ' όλα αυτά, ζητήσαμε και από τη βοηθό στη Λέσχη, η οποία σερβίρει το μεσημεριανό γεύμα στα παιδιά, να μας περιγράψει ποιες είναι οι αντιδράσεις τους όταν το μενού περιλαμβάνει όσπρια. Κυρία Ελένη, σερβίρετε εδώ τα παιδάκια στη Λέσχη, σήμερα θα φάνε όσπρια. Εμείς μιλήσαμε με τα παιδάκια, τα περισσότερα μας είπαν ότι τους αρέσουν τα όσπρια, παρ' όλα αυτά έχουν κάποιες προτιμήσεις. Λένε αλήθεια? Ναι, κατά κάποιον τρόπο ναι. Όχι όμως όλα τα όσπρια. Σαν λουβιά, λίγο τα φασόλια και τις φακές, λίγο, όχι πολύ. Δηλαδή... Αλλά εγώ επιμένω, τουλάχιστον το μισό πιάτο από τα όσπρια πρέπει να το τρώσει. Δεν επιτρέπω να πετάξουν το φαγητό και να μην φάνε τουλάχιστον το μισό πιάτο. Τυχαίνει η μέρα να σερβιριστούν και να πούν δεν μου αρέσει αυτό το φαγητό, δεν θέλω να το φάω. Μπορεί να έρθει κάποιος μέσα και να πει γιάξ, αλλά εμείς δεν το λαμβάνουμε υπόψη μας, πρέπει να φάει. Διότι επιμένουμε να τρώνε τα όσπρια και μάθαν και τρώνε τα όσπρια. Μπορεί να μην φάνε ολόκληρο το πιάτο, διότι είναι μεγάλη η μερίδα που τους βάζουμε, αλλά επιμένουμε ότι πρέπει να τα τρώσει και τρώνε. Λοιπόν, συζητήθηκε πάρα πολύ έντονα το τι έχει γίνει και για να μην τραβάνε φίλες τηλεθεάτριες τα μαλλιά τους με τα δικά τους τα παιδιά, ότι κάτι πηγαίνει λάθος, δεν πηγαίνει τίποτα λάθος. Το ρεπορτάζ αυτό κόστησε πάρα πολύ ακριβά στη συνάδελφο την Έλενα. Τα δωροδόξησε τα παιδιά, είμαι σίγουρη. Αποκλείεται. Διαφορετικά όλοι συμφωνήσατε εδώ ότι ήταν πολύ θετική αντίδραση για τα όσπρια. Αλλά μου λέγατε ότι φακές με γιαούρτι, που το είδαμε και στο πλάνο, όχι. Όχι. Είναι αυτό που είπαμε προηγουμένως είχα αναφέρει τη φέτα εγώ, αλλά πάλι είναι γαλακτοκομικό προϊόν και το γιαούρτι. Οτιδήποτε γαλακτοκομικό προϊόν και να τα αναφέρουμε έτσι σε συντομία, τυρί, γιαούρτι, χαλούμι, φέτα, αναρί, δεν μπορώ να σκεφτώ άλλο. Με τα όσπρια, ειδικά με τη φακή που θυμίζεται για το σίδηρό της, δεν πρέπει να συνδυάζονται μαζί. Το ασβέστιο που έχουν τα γαλακτοκομικά προϊόντα μπλοκάρουν την απορρόφηση του σιδήρου. Είναι αυτό που έλεγε ο Παύλος νωρίτερα, έτσι. Ναι. Άρα τρώμε τη φακή και εκείνο που πρόσεξα είναι ότι η κουταλιά που χρησιμοποιούσαν, η κουτάλα που χρησιμοποιούσαν για τη φακή ήταν ακριβώς το ίδιο μέγεθος με εκείνο του γιαουρτιού. Δηλαδή θα φάνε και λένε, οκ, θα φάτε τίποτα. Λάθος. Λάθος και πάλι λάθος δηλαδή. Μα έτσι κι αλλιώς ο σίδηρος δεν καταστρέφεται με το ψήσιμο της φακής. Όχι, ο σίδηρος όχι. Ο σίδηρος όχι, δεν καταστρέφεται. Και μάλιστα δεν είδαμε καθόλου να συνδυάζονται με κάποια πηγή βιταμίνης Γ.